ιστορία, αγαπητοί φίλοι. Είναι μια πολύ ακατάδεκτη επιστήμη, όπως έλεγε ο Έγκυλς. Μπορεί να περάσει αγέροχοι και αδιάφοροι δίπλα και ολόκληροι λαοί δίπλα της να κοίτονται συνολικά νεκροί. Η ιστορία λοιπόν δεν κρίνει με βάση που λέμε θα τον κρίνει η ιστορία, το δικαστήριο της ιστορίας. Η ιστορία κρίνει με βάση τις αντικειμενικές συνθήκες, τι ήταν εφικτό κάθε φορά βάσει των συνθήκων αυτών και τι θα μπορούσε ίσως να είχε γίνει εναλλακτικά και ποιες είναι οι προοπτικές οι οποίες ανοίγουν. Αυτή είναι η ιστορία. Και το βιβλίο της Ρένας Λεωπαρδίτου είναι πολύ σπουδαίο βοήθημα για την ιστορία μας, παρόλο που έχουμε αρκετά βιβλία ήδη. Για δύο πράγματα έγινε μακρόνισος. Πρώτον και μικρότερο ελάσσον αυτό, να στερήσει τις απαραίτητες έμψυχες εφεδρίες από το Δημοκρατικό Στρατό, ο οποίος, όπως είπαν οι προηγούμενοι βουλευτές, κέρδιζε νίκες ήδη. Έτσι, παρόλο που ήταν ολιγάριθμος άσχημα εξοπλισμένος σε σχέση με το μοναρχοφασιστικό στρατό και βεβαίως δεν ήταν ένας στρατός συνεχώς εν κινήσει. Έτσι, δεν στρατοπέδευε και βεβαίως για να διατηρήσει το τακτικό πλεονέκτημα, όπως λέμε. Και όπως ξέρετε, ένα από τα μεγαλύτερα, ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα του Δημοκρατικού Στρατού ήταν ότι δεν μπορούσε να λύσει το πρόβλημα των εφεδριών μέχρι το τέλος. Η μακρόνησος λοιπόν, ο δεύτερος λόγος για τον οποίο έγινε η μακρόνησος και ο μείζον λόγος ήταν το σπάσιμο ηθικού της γενιάς που είχε κάνει την εθνική αντίσταση και είχε διαπρέψει και κατά μία περίεργη συγκυρία το κίνημα. Το μεγαλειώδες αυτό κίνημα της εθνικής αντίστασης δεν έφτασε στο ύψος ώστε να εκμεταλλευτεί την αμυγώς επαναστατική, την αντικειμενικά επαναστατική κατάσταση που είχε δημιουργηθεί το 1944. Έτσι λοιπόν, να βάλει το κίνημα συνέχεια σε υποχώρηση, ένα από τα πιο αποτρόπαια πράγματα ήταν η μακρόνισσα που δημιουργήθηκε. Έχουμε λοιπόν πάρα πολλά βιβλία, με κορυφαίο το βιβλίο που βγάλαμε στο ΚΚΕ, τη Μακρόνησο Ιστορικός Τόπος, το τρίτο μου αυτό βιβλίο, που συνεργάστηκαν πάρα πολλοί μακρονησιώτες, το είπαν αυτό οι σύντροφοι, και βεβαίως το βιβλίο το δικό μας, αυτό το δικό μας, τέλος πάντων, αυτό που έχω την τιμή να παρουσιάζω σήμερα, το βιβλίο της Ρένας Λευκαδίτου, είναι ένα απαραίτητο συμπλήρωμα για ορισμένα πράγματα τα οποία έχει, τα οποία θα με εντελώς τεχνικό τρόπο θα προσθέσω δύο. Πρώτον, την ενοποίηση των μαρτυριών. Οι μαρτυρίες πάνε όλες μαζί και τα κεφάλαια είναι σύντομα και στηρίζονται στις μαρτυρίες. Και γίνεται ένα είδος συγκλονιστικού αισθήματος που δημιουργείται από την ανάγνωση. Το δεύτερο είναι, για μένα τουλάχιστον, ο κατάλογος των βασανιστών, ο οποίος βέβαια θέλει και θέλει συμπλήρωμα, αλλά εν πάση περιπτώσει, από ό,τι ξέρω τουλάχιστον, από όσα βιβλία έχω διαβάσει, είναι η μόνη φορά που υπάρχει αυτός ο κατάλογος. Το βιβλίο λοιπόν είναι καλό και πολύτιμο και θα έλεγα ότι εάν από θεωρητική άποψη το ήξεραν οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι, έτσι που ενδιαφέρονταν για τις ηθικές αξίες, θα λέγανε ότι είναι ένα μνημείο ελευθεροβροσύνης και δημοκρατικής συνείδησης. Και πέρα από αυτό βέβαια στις συνθήκες μας είναι του αλήγης του κομμουνιστή που στέκεται όρθιος και στις χειρότερες πιο απάνθρωπες κακουχίες.